Κοσμοτέ έχει. Τι έχει? Έχει σήμα καμπάνα, σε νότους βουνάει παιδιάδα. Έχει σήμα καμπάνα, σε πόλεις, χωριά, θάλασσες και νησιά. Έχει σήμα καμπάνα. Να πεις φιλιά στην κοπελιά, να βεβαιωθείς ότι δεν έχεις κερατάδι για μαλλιά. Για SMS στις ερημιές, να παραγγείλεις και μπαπ στη μέση του πουθενά. Για να σου πει μαμά πως γίνονται τα γεμιστά και τι συμβαίνει όταν βάλεις τα ευρύ με τα λεφτά. Έχει σήμα